Γεια σας, σας περιμένω 3 του Μάρτη εδώ. Καλημέρα. Προσκαλώ πολλούς από εσάς στην μέρα φιλανθρωπίας για τον Λέων στην 3 Μαθαίου. Θα προσπαθώ να είμαι εκεί μαζί σας. Ο Ζωέλ Παλέμε. Γεια σας. Γεια σας, είμαι ο Παραλυμπιονίκης Αντώνης Αρέστη και σας προσκαλώ στο φιλανθρωπικό event Football Fun and Day για το δικό μας Λέο. Σημειώστε κάτω, 3 Μαρτίου, η ώρα 10, στο κοινοτικό στάδιο Πύργου Λεμεσού. Να είστε εκεί. Γεια σας, είμαι ο Μίλαν Τράικοβιτς. Σας προσκαλώ 3 Μαρτίου στο γήπεδο Πύργο Λεμεσού η ώρα 9 το πρωί, στη φιλανθρωπική μας εκδήλωση για τον Λέον. Ελάτε όλοι μαζί να στηρίξουμε αυτό το μικρό πολεμιστή. Πούμε εκεί. Hello, my name is Leonard Agoun. I'm waiting for you at the charity event on the March 3rd. Let's support Leon. Είμαστε μια καναπιούν για Αγίας Ειρήνης και θα σας περιμένουμε σε μια φιλανθρωπική μέρα ποδοσφαίρου αφιερωμένη στους ασθενείς με σπάνιες παθήσεις και τον μικρό μας Λέον. Στο κοινοτικό γήπεδο Πύργου στη Λεμεσό. Από τις 9 το πρωί μέχρι νωρίς το απόγευμα. Στηρίζουμε το μικρό μας φίλο Λέον. Μικροί και μεγάλοι, να είστε όλοι εκεί. Θα είμαστε όλοι εκεί. Γιατί μαζί μπορούμε. Λέον! Και κάνω αυτό το βίντεο για να σας προσκαλέσω την Κυριακή στις 3 Μαρτίου από τις 9 το πρωί στο κοινοτικό γήπεδο του Πύργου Λεμεσού, στο φιλανθρωπικό Football Fun and Day, το οποίο απευθύνεται σε μικρούς και μεγάλους και στόχο έχει να βοηθήσει τον μικρό παύλα τεράστιο πόμπιλα Λέον, ο οποίος πάσχει από μια σπάνια ασθένεια και χρειάζεται τη στήριξή μας. Θα είμαστε όλοι εκεί. Γεια σας, είμαι ο Σμάραγδος Κλεοβούλου, ηθοποιός. Καιρό έχουμε να τα πούμε. Μανά όμως που βρέθηκε η ευκαιρία και πώς να αρνηθείς σε ένα ήρωα της ζωής, πώς να αρνηθείς σε μια σπάνια ψυχούλα που η μοίρα του έπαιξε ένα αλλιώτικο παιχνίδι. Το Λέον, λιοντάρι να στέκεται απέναντι σε αυτή τη σπάνια αρρώστια και να παλεύει σαν θηρίο ο Λέον. Ελάτε να το γνωρίσουμε για να δώσουμε δύναμη και ελπίδα να συνεχίσει. Στις 3 του Μάρτη από τις 9 το πρωί στο χωριό Πύργος Λεμεσού, στο γήπεδο του χωριού, θα είναι εκεί και θα σας περιμένει. Το οφείλουμε σαν άνθρωποι.